να πιάνει άτομα με το καλό. Μακάρι. Θα μπω λίγο να δω τι γίνεται. Ωραίο το αλφήμερο. Αυτό Πάμε κάνα που κάνει μάτσα. τυρπιλά. Τσαου τσαου. Βαριέμαι ρε μαλάκα, κάτσε λίγο από πού. Μιλάνε για τον δρόμο μα δεν τους ξέρει κανείς. Έλα, τσάου. Κάνουνε τους μάγες μα μιλάνε με την πωλής. Έλα. Λένε ότι δίνουν Όχι. δεν τους ξέρουνε σαν streets. Τίποτα. Γίναν όλοι μάγες μα Έφερε φοράνε το όλοι strings. Μιλάνε για τον δρόμο μα δεν τους ξέρει κανείς. Κάνουνε τους μάγες μα μιλάνε με την πωλής. Λένε ότι δίνουν δεν τους ξέρουνε σαν streets. Γίναν όλοι μάγες μα φοράνε όλοι strings. Στην περιοχή μου δεν πατάνε θα τους κάνουνε πρεσιόν. Αυτό είναι real trap δεν είμαι εδώ για μια σεζόν. Γίναν όλοι φίλοι και γνωστοί γι' αυτό χτυπάει το τηλεφών. Δεν θα κάτσουνε κοντά έχω το fly mode on. Μες στα μάξι περιμένει. Δεν λυγίζει επιμένει. Δεν γαυγίζει περιμένει. Άμα σε πιάσει δεν ξεφεύγει. Στην περιοχή μου είναι γνωστό το όνομά μου. Κάνω ό,τι θέλω, τι σε νοιάζει πρόβλημα μου. Κάνεις τη δουλειά σου και εγώ κάνω τη δικιά μου. Άμα δεν σε ξέρω τότε φύγε μακριά μου. Κυνηγάμε όλη φράγκα, κάνουμε δουλειές στα βράδια. Μέσα σπίτια έχουν πράγμα, στον καράζιο μηχανάκια. Πες τι θες δεν έχει τζάμπα, μη σε δέσουνε στη τράμπα. Ξέρεις το έχω πει ξανά, είναι πολύ απλό το πράγμα. Δίνουνε τα σακουλάκια, μη κοίτας κλείσε τα μάτια. Δεν έχεις 7 ζωές, κρίμα που δεν είσαι γάτα. Αν θέλεις φράγκα πάνε πάρτα, δεν σε βλέπω ας τα σάπια. Μη μιλάς για γκλόκι ζάστα, είσαι μόνο για λεζάντα. Στην ομάδα μου πιστός, δεν σε βλέπω είμαι τυφλός. Δεν ακούω είμαι κουφός, δεν μιλάω είμαι